Ωραία. Ξεκινάμε. Για την πρώτη συνταγή. Μέλι, 500 γραμμάρια μέλι, 500 γραμμάρια σουσάμι, λίγο βούτυρο στην αρχή, ροδόνερο και λίγη κανέλα. Ξεκινάμε. Έχουμε κάψει το βούτυρο και ρίχνουμε το μέλι. 500 γραμμάρια είναι το μέλι μας. Ναι. Και τώρα θα ρίξουμε το σουσάμι μας, παιδιά. Πολύ ωραίο. Ω, ανακάτευε τώρα. Καλή ανακάτευε. Τελείωσε τώρα. Ανακατέψω. Μπορείς. Ναι. Πρόσεχε να μην καείς καλούδια, αν οποιαδήποτε στιγμή θα το δώσεις σε μένα. Αν δούμε ότι χρειάζεται, θα βάλουμε λίγο ακόμα το βούτυρο. Είναι 500-500 τώρα. Πολύ ωραίο, κυρία. Για καλούδια τώρα. Σαν το κόκκινο το μυρίζει τόσο ωραία. Έτσι που τώρα θα το αφήσουμε να απογορευτεί και θα ρίξουμε. Τι κάνουμε τώρα, μπάρα ή παστέλι? Κύριε Τραβάτε. Εγώ πίστευα θα είναι. Βεβαίως τραβάω. Σταμάτα να τραβήξω λίγο και τα σφιστίκια. Μπαμπάζα χαροπλάστη. Εδώ πέρα είναι τα πει. Αυτό που δεν κάναμε ήταν φρούτα λεμονιού και πορτοκαλί, δεν πειράζει. Ναι. Χρειάζονται και αυτά, κυρία. Θα μπορούσαμε να βάλουμε Για για καλύτερη γεύση. Ναι, αλλά έχουμε το. Αυτό. Ροδόνερο. Ρίχνουμε ροδόνερο ή βούτυρο. Εδώ θα μπορούσαμε να είχαμε αλήψει με βούτυρο. Δεν το μυρίζει. Άρωμα τριαντάφυλλο είναι αυτό. Ροδόνερο. Νερό των ρόδων, τον τριαντάφυλλο. Εντάξει. Κύριε, πρέπει να καβοντίστηκε. Καβωτίστηκε λίγο ακόμα έτσι όσο γίνεται για να μπορέσουμε γρήγορα να το. Αυτό. Καλό τι θες εγώ να βοηθήσω τώρα γιατί κουράστηκες εδώ. Παίρνουμε. Ναι, να πάω από εκεί παιδιά. Κύριε, πολύ ζέστη βγάζει αυτό. Έλα, ζεστήκα. Προσέξτε στο μάτι, παιδιά. Μην καείτε, φύγετε από εκεί, ελάτε εδώ. Λοιπόν, τώρα ακούστε, έχει αυτό το πράγμα. Τώρα θα έπρεπε κανονικά να έχω ένα πλάστη και να το κάνω. Αλλά επειδή δεν έχω, εγώ τι θα κάνω. Θα βάλω αυτό, θα βάλω λίγο ροδόνερο ή βούτυρο. Κανονικά θέλει βούτυρο. Αλλά εγώ θα βάλω αυτό για να το βάλω από πάνω, να το πατήσω. Άστο καλωδίες και το πατά. Okay. Προσέχουμε. Πατάμε για να γίνει ίσιο. Κοιτάξτε λίγο τι θα κάνουμε τώρα. Έχουμε το μαχαίρι και το μαχαίρι εγώ για να μην κολλήσει πολύ θα το βάλω λίγο ανθόνερο. Ροδόνερο. Ό,τι και αν είναι. Ναι. Και μετά θα το κόψουμε κομμάτια. Πριν στεγνώσει τα κόβουμε. Ναι, τώρα θα το κόψουμε. Ναι. Εντάξει. Κάπα. Τώρα. Πάμε παρακάτω. Κυρία, Εγώ κίνησα. κυρία, μετά θα μας τώρα. τελειώσουμε όλα τελικά. Βάλουμε δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ναι. Γιατί κυρία δεν γίνεται. Κοιτάξτε τι ωραία παιδιά όμως σχήμα που πήρε. Κυρία, γιατί στο ψυγείο δεν γίνεται. Στο ψυγείο.